του Εγάγρου. Πήδηξε ο Έγαγρος και στάθηκε σε μια ψηλή κορφή. Στιτός και ρουθουνίζοντας, κοιτάζει τον κάμπο και αφουγκράζεται πριν άλλο σκύρτημα σε άλλη κορφή τον πάει. Τα μάτια του λάμπουν σαν κρίσταλα και μοιάζουν με μάτια ετού ή ενός ανθρώπου που μέγας ίστρος τον κατέχει. Το τρίχωμά του είναι στυλπνό και ανάμεσα στα πισινά του πόδια, κάτω από το σουβλερό κεντρί του, βαρύς οι ογκώδεις όρχης του κουνάνε σαν σήμαντρα μιας τυλαυγούς, μιας απολύτου ορθοδοξίας. Κάτω εκτείνεται ο κάμπος με τα λερά μαγνάδια του και τις βαριές καδένες. Ο Έγαγρος κοιτάζει και αφουγκράζεται. Από τον κάμπο ανεβαίνει σαν μέσα από βαθύ πηγάδι μία μυριόστομη κραυγή ανθρώπων που ασθμένουν. Έγαγρε, Έγαγρε, έλα σε μας για να χαρείς και να μας σώσεις. Ο Έγαγρος κοιτάζει ακόμη και αφουγκράζεται. Όμως καθόλου δεν νοιάζεται για όλου του κάτω κόσμου την βοή και την αντάρα. Στέκει στιτός τα πόδια του και κάθε τόσο μυρίζει τον αέρα, σηκώνοντας τα χείλη του σαν να βρισκόταν σε στιγμές οχίας. Έγαγρε, Έγαγρε, έλα σε μας για να εφρανθείς και να μας σώσεις. Θα σε λατρέψουμε ως Θεό, θα κτίσουμε ναούς για σένα, θα σε ο τράγος ο χρυσός, θα σου προσφέρουμε τα πιο καλά, τα πιο ακριβά μανάρια μας, για δες. Και λέγοντας, οι άνθρωποι του κάμπου έσπρωχναν προς το βουνό ένα κοπάδι από μικρές κατσίκες σπάνιες από ράτσα. Ο Έγαγρος στέκει ακίνητος και οσμίζεται ακόμη τον αέρα. Έπειτα ξαφνικά σηκώνει το κεφάλι του και αφήνει ένα βέλασμα που αντυχεί επάνω από τους λόγκους σαν γέλιο λαγαρό. Γεια και χαρά σου, Έγαγρε. Γιατί να σου φαντάξουν τα λόγια του κάμπου και οι φωνές του, γιατί να προτιμήσεις του κάμπου τις κατσίκες. Έχεις ό,τι χρειάζεσαι εδώ και για βοσκή και για οχίες και κάτι παραπάνω που μα τους θεούς δεν ήκμασε ποτέ στους κάμπους κάτω. Έχεις εδώ την λευτεριά. Τα κρίσταλα που μαζόχτηκαν και φτιάξαν τον κρυστάλλι, ο μέγας σταγός που έπλασε το Πάσχα των Ελλήνων. Αυτοί και ακόμη λίγοι άλλοι, αυτοί που πήραν τα βουνά, μήπως τους φάει ο κάμπος, αυτοί που τα βουνά λυμπίστηκαν σαν επιβίτορες κυρίως, δοξολογούν το σώμα σου και το ζεστό σου σπέρμα γετουπανός και μιας ζαρκάδας Αφροδίτης. Γεια και χαρά σου, Έγαγρε, που δεν αγαπάς τους κάμπους. Τι να τους κάνεις. Ο ήλιος σηκώνεται κάθε πρωί ανάμεσα στα κέρατά σου. Λάμπουν στα μάτια σου οι αστραπές του Γεχοβά και ο ήμερος ο πύρινος του Δία κάθε φορά που με σπρωξιές ανένδοτες στα θηλυκά ριζοσκελώνεις ως μέγας ψόλων την απέθαντη γενιά σου. Γεια και χαρά σου, Έγαγρε, που δεν θα πας στους κάμπους. Γεια και χαρά σου που πατάς τα νυχοποδαρά σου στον απορρόγων κορυφών τα πιο υψηλά οσανά. Είπα και λάλησα, Έγαγρε, και αμαρτίαν ουκ έχω. Ανθισμένο πέλαγο και τα βουνά στη χάση του φεγγαριού.